Καλημέρα. Είμαστε ο Δημήτρης Κουκουβάλα, η Δευτέρα δεν μετάει και είμαστε από το πρώτο επαναστολικό. Καλημέρα. Είμαστε από το πρώτο επαναστολικό, έκθεση ολογίου και είμαστε το τμήμα της Β' πληροφορικής. Και είμαστε ο Δημήτρης Κουκουβάλα και η Δευτέρα δεν μετάει. Ήρθαμε να σας παρουσιάσουμε τη δράση μας αλλά τη διαδίκτυο με συνεργασία του έκθεση πληροφορικού συλλογίου. Σκοπός της δράσης μας ήταν η συνεργασία της δευτεροβάθμιας με την πρωτοβάθμια εκπαίδευση, ώστε οι μεγαλύτεροι μαθητές να συμβουλεύσουν τους μικρότερους όσον αφορά την ασφάλεια του διαδικτύου. Επίσης, να ασχοληθούμε με εργαλεία Web 1 και Web 2, ώστε να δημιουργήσουμε κοινό υλικό. Πώς εργαστήκαμε. Η πρώτη μας επαφή έγινε μέσα από την τηλεδιάσκεψη του Skype, όπου μιλήσαμε, γνωριστήκαμε και ορίσαμε την επίσκεψή μας που θα γινόταν στο νηπιαγωγείο. Έπειτα τον λόγο της δράσης μας που θα κάναμε και επιλέξαμε τα εκπαιδευτικά βιντεάκια που θα δείχναμε. Απομονώσαμε τις λέξεις που θα μπορούσαν να έχουν τα ενίδια για να υπογραφήσουμε και να βιντεοσκοπήσουμε, φτιάξαμε το σενάριο της νόμης και ανημέρωσης. Η νηπιαγωγεία από την άλλη μεριά συζητούσαν το θέμα με τα ενίδια και ήταν σε κάποιες σκέψεις. Εδώ βλέπετε μία φωτογραφία από κάποια θέματα που είχαμε δώσει στους νηπιαγωγούς για να επιλέξουν το θέμα που θα κάνουν. Η επίσκεψή μας στο χώρο τους. Την Παρασκευή 14 Φεβρουαρίου επισκεφτήκαμε το έκτο νηπιαγωγείο, όπου δείξαμε εκπαιδευτικά βιντεάκια για την ηλικία τους, συζητήσαμε για το ασφαλές διαδίκτυο και συλλέξαμε ποικίλο υλικό. Εδώ βλέπουμε κάποιες φωτογραφίες από την επίσκεψή μας. Εδώ βλέπουμε κάποιες φωτογραφίες από τη δράση μας. Πάνω αριστερά βλέπουμε την ηχογράφηση που κάναμε με τα νήπια. Δεξιά βλέπετε κάποιες φωτογραφίες που δημιούργησαν τα νήπια και κάτω βλέπετε το κόμις που φτιάξαμε με τη βοήθεια των νηπιαγωγών, επειδή τα μικρά παιδάκια δεν ξέρουν να γράφουν. Όταν επιστρέψαμε, επεξεργαστήκαμε το υλικό που συλλέξαμε με προγράμματα Web 2 και Web 1 για να δημιουργήσουμε το υλικό μας. Το υλικό μπορείτε να το δείτε στην σελίδα μας weebly.com. Τα εργαλεία που χρησιμοποιήσαμε. Stupeflix για δημιουργία βίντεο, Zondle για δημιουργία παιχνιδιού, Camtasia για δημιουργία βίντεο, Flipsnack για επικοινωνούμενο βιβλίο, Cool Pro για την επεξεργασία του ήχου, Prezi για την παρουσίασή μας, QR Code για τον κώδικα QR Code και τη ζωγραφική των Windows. Εδώ είναι τα ονόματα των παιδιών που συνεργαστήκαν μαζί μας και παρόλο τη μικρή τους ηλικία ήταν πολύ συνεργάτες. Εδώ βλέπετε το κινούμενο βιβλίο που φτιάξαμε με το Flipsnack. Εδώ είναι το βίντεο από το Stupeflix. Εδώ είναι ο κώδικας QR Code. Και εδώ είναι το παιχνίδι που δημιουργήσαμε από το Zondle. Εδώ βλέπουμε κάποιες ζωγραφιές που φτιάξαν τα μικρά και επειδή δεν μπορούσαν να γράψουν, εμείς επεξεργαστήκαμε ένα κείμενο πάνω σε αυτά. Όταν ήρθαν επίσκεψη στο χώρο μας, τους δώσαμε μία αφίσα για να μας θυμούνται από τη δράση που κάναμε. Εδώ βλέπουμε μερικά φύλλα εργασίας που δώσαμε στα μικρά για να συμπληρώσουν. Ένα μεγάλο ευχαριστώ. Σας περιμένουμε στο περίπτερό μας για περισσότερες πληροφορίες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδιά.